τέλος πάντων τους χώσαμε και αυτοί μέσα. Να δούμε τι θα γίνει και με το Eurogroup και τα λοιπά που έχουμε ετοιμάσει φρέσκο βίντεο λαχταριστό του Παπαθανασίου. Ναι, πάμε. Πάνω εδώ είμαστε. Πάμε να Για κοιτάξτε τι γίνεται, για τηλεδιάσκεψη. Θα μιλάνε. Για τη Δευτέρα αναβάλλονται οι αποφάσεις για τη χρηματοδότηση της χώρας μας, καθώς η Τρόικα επέμενε στη σκληρή της στάση, ζητώντας συγκεκριμένες δεσμεύσεις. Την αναβολή ανακοίνωσε ο Jean-Claude Juncker. Υπάρχουν τεχνικές εκκρεμότητες ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τρόικα. Ανάμεσα στις εκκρεμότητες αυτές είναι και το δημοσιονομικό κενό ύψους 325 εκατομμυρίων ευρώ για το 2012 και η ανάλυση βιωσιμότητας του ελληνικού χρέους. Ο κ. Juncker είπε ότι δεν είχε λάβει και τις επιστολές των δύο πολιτικών αρχηγών, ενώ θα γίνει τηλεδιάσκεψη στις 6 το απόγευμα των Υπουργών Οικονομικών της Ευρωζώνης. Η αναβολή της συνεδρίασης του Eurogroup ανατρέπει όλο το χρονοδιάγραμμα με τις αποφάσεις για τη χρηματοδότηση της Ελλάδας. Το ζήτημα που έφερε την αναβολή ήταν η τρύπα των 325 εκατομμυρίων ευρώ. Η ελληνική πρόταση, που απερίφθη όμως από την Τρόικα, προέβλεπε περικοπές από αμυντικές δαπάνες, από δαπάνες νοσοκομείων και φαρμάκων, από προγράμματα δημοσίων επενδύσεων και αποφάσεις για τα ειδικά μισθολόγια 2 μήνες νωρίτερα. Ο Πρωθυπουργός Λουκάς Παπαδήμος, στη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου που γινόταν παράλληλα με τη διάσκεψη της ομάδας των τεχνοκρατών που πήρε την απόφαση για την αναβολή της συνεδρίασης του Eurogroup, έθετε σφιχτά χρονοδιαγράμματα προκειμένου να υλοποιηθούν οι δεσμεύσεις της Ελλάδας. Είπε στους υπουργούς: πρέπει να εργαστούμε πολύ σκληρά, συστηματικά και συντονισμένα, προκειμένου οι λεγόμενες προαπαιτούμενες ενέργειες στο πλαίσιο του νέου οικονομικού προγράμματος να έχουν υλοποιηθεί. Διότι, χωρίς τις προαπαιτούμενες αυτές ενέργειες, δεν μπορούν να υλοποιηθούν τα επόμενα συγκεκριμένα βήματα και κυρίως η τελική μεγάλη απόφαση για τη χρηματοδοτική στήριξη της χώρας. Το Υπουργείο Οικονομικών θα ανακοινώσει τις επόμενες ημέρες συγκεκριμένες δράσεις που κάθε αρμόδιο Υπουργείο πρέπει να υλοποιήσει. Η πρώτη προθεσμία με αποφάσεις για θέματα φορολογικής δικαιοσύνης, εργασιακά, συντάξεις, καθεστώς και προνόμια ΔΕΚΟ και κλειστά επαγγέλματα είναι στις 27 Φεβρουαρίου και η δεύτερη προθεσμία στις 15 Μαρτίου. Στο Υπουργικό Συμβούλιο οριστικοποιήθηκαν και οι περικοπές στις κύριες και επικουρικές συντάξεις, από τις οποίες η κυβέρνηση προσδοκά να εξοικονομήσει 300 εκατομμύρια ευρώ. Στην παρέμβασή της, η Άννα Διαμαντοπούλου αλλά και άλλα μέλη της κυβέρνησης επανέφεραν τον προβληματισμό τους για το ενδεχόμενο εκλογών την Άνοιξη, καθώς υπάρχουν αυστηρά χρονοδιαγράμματα για την υλοποίηση δεσμεύσεων που πρέπει να γίνουν έως τον Ιούνιο. Να. Λοιπόν, αυτό είναι το βασικό θέμα. Άλλο επίρρηψη ευθυνών για την νομική μεταξύ Πριτάνης αστυνομίας και εισαγγελικής.